Φανταστείτε ένα χωριό μόνο με γυναίκες. Πού είναι οι άντρες? Ας πούμε πως έχουν πάει όλοι μαζί για ψάρεμα. Όσο λοιπόν οι άντρες ψαρεύουν, οι γυναίκες μαζεύονται σε αυτό το χωριό, με σκοπό να γνωριστούν, να συνδεθούν και τελικά να κερδίσουν η μία από την άλλη. Πώς? Είναι απλό. Η Χριστίνα φτιάχνει υπέροχα γλυκά. Φαίνεται όμως να μην τα πηγαίνει το ίδιο υπέροχα και με το γάμο της. Η Μέρη είναι ψυχολόγος σύμβουλος σχέσεων. Και ενώ τρελαίνεται για σπιτικά γλυκά, δεν έχει ούτε το χρόνο ούτε τον τρόπο να τα φτιάχνει. Έτσι η Μέρη δίνει στη Χριστίνα τις πολύτιμες συμβουλές της και η Χριστίνα στη Μέρη τις πολύτιμες κρέμ μπρουλέ της. Έτσι κάλυψαν η μία την άλλη σε αυτό που ξέρουν να κάνουν καλύτερα. Η Κατερίνα φωτογραφίζει, ενώ η Τζέννη σχεδιάζει ρούχα. Τώρα η Τζέννη απόκτησε φωτογράφο για τη νέα της συλλογή, ενώ η Κατερίνα απόκτησε νέα φορέματα για την καρνταρόμπα της, χωρίς καμία να πληρώσει χρήματα. Παράλληλα, όλες διαφήμισαν τη δουλειά τους, αφού όλο το χωριό πληροφορήθηκε για τις δραστηριότητές τους. Και εσύ μπορείς να μπεις σε αυτό το χωριό. Δεν έχει σημασία σε ποια χώρα μένεις, ποιο είναι το επάγγελμά σου, η ηλικία σου ή το κοινωνικό σου προφίλ. Φτάνει να έχεις ένα ταλέντο, μία υπηρεσία, ένα προϊόν ή ακόμη και μία ιδέα. Και φυσικά να θέλεις να το μοιραστείς. Βλέπετε, για να πάρεις, θα πρέπει πάντα να έχεις κάτι να δώσεις. Και το καλύτερο είναι ότι οι κάτοικοι του χωριού αυτού μπορούν να συναλλάσσονται το ίδιο αποτελεσματικά, όχι μόνο ηλεκτρονικά, αλλά και στον αληθινό κόσμο. Η γνωριμία τους στο χωριό είναι μόνο η αρχή. Όμως το χωριό παραμένει το μόνο μέρος μέσα στο οποίο ξεκινά κάθε γνωριμία. Σύντομα, το χωριό θα γίνει κοινότητα. Η κοινότητα πόλη και η πόλη μεγαλούπολη. Και γιατί όχι, μια μέρα η μεγαλούπολη θα γίνει ένας κόσμος. Ένας κόσμος με περισσότερα χαμόγελα, περισσότερη προσφορά, περισσότερη συλλογική συνείδηση από όλες για όλες. Είναι βέβαιο πως όταν οι γυναίκες τολμούν και είναι ενωμένες, μπορούν να καταφέρουν πολλά, ακόμη και να αλλάξουν τον κόσμο. Καλώς ήλθατε στο Femalike.